Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να συμπληρώσουμε τη φόρμα συμμετοχής και να την αποστείλουμε με το email. Θα δούμε και όποια άλλα προβλήματα μπορεί να δημιουργηθούν, πώς μπορούμε να τα ξεπεράσουμε. Για να μπορέσουμε να δούμε τη φόρμα θα πρέπει να έχουμε εγκατεστημένο το Acrobat Reader στον υπολογιστή μας, γράφοντας στο Google τη λέξη Acrobat. Βλέπουμε ότι είναι τα πρώτα που μας βγάζει. Μπαίνουμε μέσα στη σελίδα, είναι free πρόγραμμα και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι ουσιαστικά να κάνουμε το install και αρχίζει να γίνεται η εγκατάσταση, πατώντας εκτέλεση, να γίνει η εγκατάσταση του Acrobat Reader στον υπολογιστή μας. Αφού το έχουμε εγκαταστήσει, για παράδειγμα μπορούμε να πάμε στο Application Form μέσα στη σελίδα του AGM 2014 της PNF. Πατώντας το Application Form μας βγάζει τη σελίδα σε μορφή PDF. Συμπληρώνουμε με τα στοιχεία τα οποία θέλουμε, το όνομά μας, και ό,τι άλλο μας ζητάει. Αφού τα συμπληρώσουμε, αυτό που θα κάνουμε είναι να σώσουμε το αρχείο πατώντας το αποθήκευση. Το σώζουμε πάνω στην επιφάνεια εργασίας για να είναι εύκολο να μπορούμε να το βρούμε, και το αρχείο που έχει αποθηκευτεί το βλέπουμε εδώ στην επιφάνεια εργασίας. Αν το ανοίξουμε, είναι τα στοιχεία που έχουμε γράψει. Αυτό το αρχείο το στέλνουμε με το email μας στο agm2014@pnf.gr. Το πρόβλημα που μπορεί να δημιουργηθεί σε κάποιους είναι ότι δεν θα μπορούν να πατήσουν τη δισκέτα, το save. Αυτό που κάνουμε είναι πατάμε εκτύπωση. Από τον πίνακα τον οποίο μας βγάζει διαλέγουμε το Microsoft XPS Document Writer και πατώντας print μας λέει που θα σώσει το αρχείο. Ζητάμε στην επιφάνεια εργασίας για να είναι πολύ πιο εύκολο να το βρούμε. Του δίνουμε το όνομα που θέλουμε, π.χ. το επίθετό μας, και πατάμε αποθήκευση. Βλέπουμε ότι πλέον έχει δημιουργηθεί το αρχείο στην επιφάνεια εργασίας με τα στοιχεία τα οποία έχουμε γράψει. Αυτό πάλι η ίδια διαδικασία, το στέλνουμε από το email μας στο email του agm2014@pnf.gr. Σε όσους χρησιμοποιούν Mozilla θα παρατηρήσουν ότι πατώντας το Application Form, επειδή ο browser προσπαθεί να το ανοίξει με ένα δικό του προγραμματάκι, αυτό που κάνουμε, πατάμε το άνοιγμα με διαφορετική εφαρμογή. Επιλέγουμε άνοιγμα με Acrobat Reader, τσεκάροντας το άνοιγμα με, πατάμε OK και πλέον το ανοίγει πάλι με τη μορφή του PDF. Η διαδικασία είναι η ίδια που είδαμε και στο προηγουμένο στο βίντεο σε σχέση με τον Explorer. Αυτό ακριβώς το πράγμα κάνουμε. Σε όσους δημιουργείται ξανά πρόβλημα και δεν μπορούν για τον ΑΒ λόγο είτε να το εκτυπώσουν είτε να το αποθηκεύσουν απλά, αυτό που μπορούν να κάνουν είναι να εκτυπώσουν τη σελίδα στον εκτυπωτή τους, να τη γράψουν χειρόγραφα, να το σκανάρουν και να το στείλουν το έγγραφο στο email agm2014@pnf.gr.